Μάγκα. Και κάτι. Τέρμα Θεού. Εδώ παρά με την ελληνική σημαία και το κοστάκι. Στο Καστανιάνι να μας λέει από κάτω ο Άλπ Σολάρι μου να δουλεύουν. Κωστάκι, χαρά μου! Μια χαρά είσαι εκεί πάνω, εκεί θα κάτσεις. Δεν πρόκειται να Δεν μ' αφήνουν να φύγω τώρα που ανέβηκα, λέει δεν φεύγεις από εδώ πάνω. εκεί, πίεση. Ψόμετρο, κοίτα εδώ. Είναι κανονισμένα όλα. Φίλος μου ο Κωστάκης, σε λιγάκι, πάνω. Γράφει ρε.